σας παιδιά. Πάμε εδώ. Ναι, αυτό μακριά. Ναι, οκ, εντάξει τώρα. Ρέμισε. Ωραία. Όπα ρε, αυτά είναι τα ίδια βιβλία με εμένα. Ωραία, δεν με νοιάζει τώρα. Πάμε. Super Farm εδώ και εδώ είμαι με το φίλο μου το Γιωργάκη. Και θα κάνουμε μπασκετικά challenges. Εδώ έχουμε το κλήρωση να... Τι challenge θα κάνουμε, θα τραβήξουμε εδώ, θα τα κατέβουμε καλά. Ωραία, πάμε πέτρα μολύβι ψαλίδι χαρτί και ο νικητής διαλέγει τη σειρά. Έλα πάμε. Πέτρα μολύβι ψαλίδι χαρτί. Πέτρα μολύβι ψαλίδι χαρτί. Πέτρα μολύβι ψαλίδι χαρτί. Πάμε, ξεκίνα. Εσύ ξεκινά. Όχι, εγώ νίκησα και διαλέγω τη σειρά. Άρα εγώ ξεκινάω. Ναι, οκ. Ωραία, τώρα κατέβουμε. Είναι μέρος Διάλεξε. Τι λέει? 3 πόντι. Γάμ. Ρίξω και στην κάρτα. Πήρε 3 πόντους και με νικάει 3-0 μέχρι στιγμής. Οκ, ξέρω. Σειρά μου. Κάναμε μια μικρή διακοπή. Οκ, τώρα να δω το δικό μου. Τον λίγο. Καλάθι με το κεφάλι. Μπράβο Φέδωνα. Οκ. Καμεραμάν, κάτσε εδώ πέρα. Άλλαξε. Οκ. Μια προσπάθεια. Πάμε! Πάμε λίγο. Έλα. Πάμε. Ωραία, σειρά σου Μίτσερ. 3-1 το σκορ. Οκ, να κατέβουμε καλά. Διάλεξε. Να δούμε. Τέτοια κολοφαρδία ρε φίλε. 4-1. Πήρε και τον άλλο πόντο. Οκ, σειρά μου. Ρε μπρο, 3 πόντι, έλα. 3 συνεχόμενες βολές για 2 πόντους. Οκ. Έλα εδώ, Μίστερ Τζόρτζι. Έγινες ο κάμεραμαν. Καμελαμάν, κουλαδαμάν. Κουράδαμαν. Ναι, είναι και μικρό το κινητό και θα σκοτωθούμε εδώ πέρα. Οκ. 3 συνεχόμενες βολές για 2 πόντους. Γεια σας. Πρόσεχε μου φανεί η φάτσα σου ρε. Πάμε, ένας πόντος. Κοέλα ρε φίλε. 4-1. Έλα μίστερ κουράδι. 4-1 παραμένει το σκορ με τον άλλον τον κολόφαρδο. Και σε φας να κάνουμε 10 πόντους τώρα. Αυτό τι είναι? Περίμενε. Αρχή βγαίνω παραπάνω ή όχι? Α, όχι. Οκ, ανακατεύουμε. Τράβα. Οκ, κι άλλη. Πάλι διακοπή. Τρίξω. 3 προσπάθειες για πόσους πόντους? 3. 3 πόντους, οκ. Κάνε ένα τρίξο. Περίμενε. Οκ, να ο κύριος Γιζόρος. Έκατσε καλά. Πάμε. Όχι. 7-1, όπως καταλάβατε έχω χάσει με την υπέρτατη κολοφαρδία. Καλάθι με το πόδι, 3 προσπάθειες για 5 πόντους. Ναι, πολύ δύσκολο. Πάμε, τραβάω. Το βάλω τύπος ρε φίλε. Πάμε, 7-6. Πάμε λίγο, 7-6. Γυρίζει, όλα γυρίζει. Γυρίζει. Ψωμί και μαργαρίνη. Καλάθι με το αδύναμο χέρι. Δηλαδή καλάθι με το αριστερό ουσιαστικά. Για ένα ποντάκι. Εντάξει, είναι easy, περίπου. Τώρα δεν θα φανεί πάρτα. Okay. Πάμε. Αυτό, Ναι. Όπως είδατε, είναι μέρος δικαί. καλάθι με κλειστά μάτια για 2 πόντους για την ισοφάρη. Τραβάω, έχεις κλειστά μάτια. Έχω
κλειστά μάτια. Αν δεν με πιστεύεις δεν πειράζει. Περίμενε τα λίγο να δω που είναι. Οκ. Τα κλείσες. Τα κλείσα. Θα το χάσεις. Πάμε λίγο πάλι γιατί μπουρδουκλό. Λοιπόν, του δίνουμε μια δεύτερη ευκαιρία γιατί δεν τράβηξε καλά. Πάμε. Οκ. Έτοιμο, τραβάς, έτοιμος. Ναι, πάμε. Το έβαλε. 8. Πάμε λίγο πάνω. 8. Οκ, τράβα εσύ, σειρά σου. Να δούμε. 3 συνεχόμενα τρίποντα. Τα τρίποντα, να ξέρετε, είναι από εδώ. Οκ. Για τώρα, επειδή για να έχει και η κάμερα δεν πειράζει. Να τα βαρέσουμε από εδώ. Από εδώ. Από εδώ, παιδιά. Τράβα εσύ από εδώ, θα τα βάρω εγώ από εκεί. Ναι, όχι. Θα φανεί. Όχι, εντάξει. Κάτσε από εδώ, θα βαράς εδώ. Οκ, πάμε. Είναι δύσκολο. 3 συνεχόμενα. Μπαμ. Έχασε. 5 συνεχόμενα τρίποντα. Perfect με πάει σήμερα. Οκ. Εγώ τραβά εσύ τη μπασκέτα. Οκ. 5 συνεχόμενα τρίποντα, μπρο, ρε. Δεν μπορώ, κοίτα, αλλά οκ. Ούτε ένα, ρε φίλε, δεν με πάει σήμερα. Δεν με πάει. Σειρά του Τζόρτζ. Κάρφωμα με συνεργασία. Δηλαδή θα του δώσω πάσα και θα καρφώσει. Οκ. Εύκολο είναι, μπρο. Οκ. Οκ. you're Θα ready. κάτσω εδώ. Θα κάτσω εδώ και θα σου δώσω πάσα και θα το καρφώσω, οκ. Οκ. Έλα, έτοιμος. Ναι. Πάμε λίγο. Ένα ποντάκι εύκολο. 9-8. Πω από τον τέρπι της χρονιάς. Οκ, σειρά μου. Έχουν μείνει άλλα 2 challenge. Κολλάει τίποτα. Σου τα πω που θέλω. Πάμε Από λίγο. την τύχη σου. Ένας πόντος είναι. Ναι, ένα σειρά. Θα διαλέξω από εδώ να το βάλω εύκολο. Τραβάς. Ναι. Το έβαλε. Μην δώσετε σημασία, please. Οκ. Ναι. Σειρά σου. Ραπουπου. 9-9 το σκορ. Επίσης σε περίπτωση ισοπαλίας είναι βολές και όποιος το χάσει χάνει. 5 συνεχόμενες βολές, 3. 5 συνεχόμενες βολές για... Όχι, από εδώ αυτό. Οκ. Μη πρώτη. Πάμε λίγο. Θα σου δίνω εγώ την μπάλα, οκ. Φάνηκε η φάτσα μου. Όχι. Θα σου δίνω εγώ την μπάλα. Όχι ρε. Εντάξει, καλά. Αυτό χάσα. Οκ, δεν με νοιάζει. Με συμφέρει. Αν το χάσω... Ένα τελευταίο είχε μείνει. Να δούμε το τελευταίο. Καλά, θα είναι. Με... Έλα, Κολόφαρδε. ωραία. Νίκησες ρε φιλέ. Τώρα θα το βαρέσω από εδώ. Τώρα τράβα από εκεί, πήγα από εκεί. Οκ. Τράβα την μπασκέτα. Οκ. Αν το βάλω, νίκης. Τουτουρου. Παβέλα. Οκ, όπως Το έχουμε βλέπετε... σταματήσει. Ναι. Οκ, όπως βλέπετε νίκησα. Αλλά επειδή είμαι καλό παιδάκι, σου δίνω άλλο ένα τρίποντο. Και αν το βάλεις συνεχίζεται σε βολές, ξαφνικού θανάτου. Επειδή είμαι καλό παιδάκι. Βάρα το. Τραβάει. Ναι, τραβάει, βάρα το. Θα σου δώσω εγώ την μπάλα. Το βάλα, οκ. Έχουμε βολές ξαφνικού θανάτου. Παρ' όλα αυτά νίκησα.
οκ. Ρε μπρο. Σιγά ρε μπρο. Εντάξει, δεν πειράζει. Ωραία, πάμε. Οκ, ξεκινάω τις βολές. Κάμερα. Μου πέσε. Οκ, πάμε, συνεχίζουμε. Πάμε. Σειρά σου. Πόσες βολές πρέπει να βάλω? Όχι. Αν το χάσει και το βάλει ο άλλος, νίκησε ο άλλος. Σαν πεναλτάκι. Ναι. Οκ, πάμε. Το βάλε. Τώρα να τη βάλω νίκησα. Ναι, αν τη βάλει νίκησα όπως είδατε. Έκανα βλάκι. Το τραβάει. Τραβάω. Πάμε. Αχ. Ναι! Για το content φίλε. Για το content. Οκ. Νίκησες. Όχι, πρέπει να δεν το βάλεις. Δεν ξέρω τι σας λέει, τι σας έλεγε τώρα ο άλλος. Πάντως συνεχίζουμε. Πάμε. Είναι μέρο. Τραβά. Οκ, σειρά μου. Πατσάκα Φρέντι. Το βάλε ο τύπος. Πάμε. Οκ, όπως είδατε, το βάλα, αν το χάσει νίκησα ή αν το βάλει συνεχίζεται. Το χάσε! Νίκησα για δεύτερη φορά! Πάμε! We are a chance! Εννοούσα. Οκ. Ωραία παιδάκια. Τώρα κάντε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Του χρόνου.